Κοντά στον αμέτρητο εχθρικό στρατό, ο Ιερικός έχει να αντιπαλέψει και με τις βροχές, το κρύο και το χιόνι, τους ανέμους και την βαρχιμονιά των λαμανικών βουνών, τον προβληματικό αναφοδιασμό, την πείνα που ρούφαξε τα νιάτα των στρατιωτών και έζησε το μάθος με μαυρίλι. Τους εξαντλητικές πορείες του στρατού μας, θα πει ο Άγγελος Μπερζάκης, σε πιάνε ένα τριχύλα, σαν να βλέπει λήψη να τα πορεύει. Παρόλε τι αδείξιε συνθήκε όμω, ο Έλληνα σιγά σιγά ανοίγει τα φτερά του, καγκαλιάζει τι χώρε που δεν έχουν τη δύναμη να το αντισταθούν. Από τη Γαλλία μέχρι την Πολωνία, από το Βέλγιο και την Ολλανδία μέχρι την Τσεχοσλοβακία, και μόνο η Αγγλία παραμένει και αγωνίζεται εκμεταλλευόμενη το φυσικό τη σύνορο, τη θάλασσα. Τούτο ο λαό αφέντη μου δεν ξέρει πολλά λόγια. Σοφαίνει, ακούει και όσα του λε παραδένει κομπολόγια. Και κάποιο βράδυ, πες αν θες, υψώνει το κεφάλι και αστράφουνε τα μάτια και αστράφουν το νους του πάλι. Κι όπως περνάνε, κι όπως βροντάνε, μαντάει ο αγέρας ρόδα και από τη λάσπη ξεχωλά της ιστορίας η ρόδα. Νίκη των Ελλήνων αποδείχνει σε όλους ότι οι σιδερόφαρτες στρατιές ήταν χάλινες και τι πήγαιναν να κατακτήσουν την ΑΕΠ που γλώσσουν και όχι να υπερασπίσουν τον δανεικά. Η ιδεολογία τους ήταν σάπια και τη στηρίζονταν στην καταπάτηση ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Thank you.
σέρνοντας μου σπιασμένα τα κρυπαγήματα πόδια. Τόσο κοινό, ο ύψωμα σε ύψωμα, σπρώχνει, διώχνει, πατά το φασίστα εισβολέα. Δεν είναι τούτο πάλεμα σε μαρμαρένια λόγια. Εκεί να στέκει ο διγενής και προς να στέκει ο χάρος. Εδώ σηκώνεται όλη η γη με τους αποθαμένους και με τον ίδιο θάνατο.